Να κάνω μια διευκρίνηση. Βλέπετε ότι δεν φοράμε μάσκες. Είμαστε όλοι με πιστοποιητικά εμβολιασμού και με rapid test πρόσφατα πριν μια ώρα. Γι' αυτό δεν φοράμε μάσκες και τηρήθηκαν όλα τα υγειονομικά πρωτόκολλα στην διαδικασία. Σήμερα λοιπόν ήταν η Γενική Τακτική Συνέλευση και Αρχιερεσίες της ΕΠΣ Αργολίδας για την ανάδειξη Συμβουλίου για τη νέα τετραετία που έρχεται για το 2021-2025. Συμμετείχαν 22 σωματεία από τα 25 σωματεία που είχαν πάρει άδεια με απόφαση της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού. Είναι αυτά τα οποία φέρνουν ειδική αθλητική αναγνώριση και είναι γεγραμμένα στο Μητρό της Γενικής Γραμματείας, στο Αθλητικό Μητρό Γενικής Γραμματείας. Θέλω να σας πω ότι τα σωματεία που θα μπορούσαν να λάβουν σήμερα στην Αργολίδα είναι 50. Έχουμε 50 σωματεία με ειδική αθλητική αναγνώριση, αλλά τα σωματεία αυτά τα υπόλοιπα που δεν συμμετείχαν στη διαδικασία δεν έχουν ακόμα εξεταστεί. Είναι στην πλατφόρμα στο Αθλητικό Μητρό για να πάρουν την έγκριση και από τη Γενική Γραμματεία για το Μητρό. Άρα δεν υπάρχουν εκλογές όπως χαρακτήρισαν κάποιοι ότι είναι τυπικές. Είναι εκλογές σοβαρές και αυτό το δείχνει το αποτέλεσμα. Από την συμμετοχή 25 σωματείων ήταν 3 σωματεία απέναντί μας τα οποία δεν προσήλθαν. Δεν πειράζει, καλά έκαναν και δεν προσήλθαν. Εμείς και αυτά τα 3 σωματεία που δεν προσήλθαν και τα υπόλοιπα, γιατί αν πηγαίναμε με τα 50 θα ήμασταν 47-3 και δεν το λέω, το λέω με όλη τη δόση της αλήθειας που με διακατέχει. Είναι μια εκλογική αναμέτρηση η οποία είναι αποτέλεσμα το οποίο επήλθε από τη σκληρή δουλειά που κάναμε τα 4 χρόνια όλο το Διοικητικό Συμβούλιο και αυτοί που παρέμειναν και αυτοί που εξελέγησαν οι προηγούμενοι συνεργάτες μου και τα παιδιά που έφυγαν, όλοι προσέφεραν και θέλω πραγματικά να τους ευχαριστήσω όλους αυτούς και θέλω πραγματικά να ευχαριστήσω και όλα τα νέα παιδιά που εκλέγονται και αυτοί που δεν εκλέγονται θα πάρουν ρόλο και θέσεις. Έχει πολλές επιτροπές η Ένωση Αθλητικών Ποδοσφαιρικών Σωματείων Αργολίδας που αύριο ή μεθαύριο θα κάνουμε σώμα και ο καθένας θα πάρει το ρόλο του. Δεν χρειάζεται κανένας να στεναχωρηθεί αν έχει εκλεγεί ή δεν έχει εκλεγεί. Είμαστε όλοι εκλεγμένοι, είμαστε όλοι μια ομάδα, όλοι θα πάρουμε ρόλους και θα κοιτάξουμε αυτό που ξεκινήσαμε το 2017, την επανεκκίνηση του αργολικού ποδοσφαίρου και τη συνεχίζουμε, τάντι να τη συνεχίσουμε και σας είχα πει ότι όταν λέμε για επανεκκίνηση εμείς στηριχτήκαμε σε ένα τρίπτυχο. Γήπεδα, προπονητές, ακαδημίες. Για τα γήπεδα σας ανέφερα στο διοικητικό απολογισμό που έκανα πριν ότι τη στιγμή αυτή γίνεται ένα έργο 4,5 εκατομμύρων ευρώ. Εμείς πραγματικά μέσα από το πρόγραμμα των δημοσίων επενδύσεων όταν ήμουν και εγώ αντιπεριφερειάρχης φροντίσαμε όλα αυτά τα πακέτα να έρθουν και στην Αργολίδα. Είναι και άλλες ενότητες στην Πελοπόννησο που πραγματικά αυτή τη στιγμή κάνουν γήπεδα. Δεν κρύβω να σας πω ότι πολλοί ζητούν τα φώτα μας, πολλές ενότητες, πολλές ενώσεις, να τους πούν πώς γίνεται αυτό το πρόγραμμα. Αυτό το πρόγραμμα είναι το μεγαλύτερο αθλητικό πρόγραμμα που γίνεται στην Ελλάδα. Και κάθε μέρα με παίρνουν προέδροι και τους δίνουμε τις οδηγίες μας, τις κατευθύνσεις μας, να γίνει το έργο αυτό. Το δεύτερο, και εδώ πραγματικά θέλω να ευχαριστήσω και τον πρώην Περιφερειάρχη και τον νυν Περιφερειάρχη, που ο κύριος Νίκας είναι αυτός ο οποίος είναι θετικός. Μας έχει υποσχεθεί σε όλα τα μέλη της ΕΠΣ ότι όλο αυτό το μεγάλο αθλητικό πρόγραμμα που ξεκινήσαμε στην προηγούμενη αρχή θα συνεχιστεί και επειδή κάποιοι έχουν το ψέμα έχει κοντά ποδάρια, δεν πειράζει, οι ομάδες τους κατατάσσουν εκεί που τους κατατάσσουν. Και το είδατε σήμερα το αποτέλεσμα που βρεθήκαμε να κάνουμε εκλογές, ο μοναδικός συνδυασμός μετά από 60 χρόνια και ας λένε κάποιοι ότι υπάρχει Κορέα. Στη Βόρεια Κορέα δεν γίνονται εκλογές. Εκλογές γίνονται σε δημοκρατικές χώρες όπως την Ελλάδα, γιατί η Ελλάδα είναι η χώρα που γέννησε τη δημοκρατία. Άρα, εμείς θα προχωρήσουμε ενωμένοι να φέρουμε ψηλά το αργολικό ποδόσφαιρο. Όλοι θα πάρουμε τους ρόλους μας, από εμένα μέχρι και τον τελευταίο σύμβουλο που δεν εξελέγει. Και θέλω να τελειώσουμε το άλλο κομμάτι των προπονητών. Έχουμε στόχο. Το ξεκινήσαμε. Έχουμε κάνει 3 σχολές προπονητών, ΕΦΑΝΤΕΟ, ΕΦΑΣΕΟ, ΕΦΑΒΙΤΑ. Έχουμε κάνει σχολές ανανέωσης ταυτοτήτων προπονητών. Είχαμε προγραμματίσει, αλλά λόγω της πανδημίας δεν έγινε η σχολή ΕΦΑΣΕ και η σχολή ΕΦΑΑΛΦΑ. Αυτά δεν είχαν γίνει στην Αργολίδα 20 χρόνια. Εμείς τα πετύχαμε. Το επόμενο είναι να αναβαθμίσουμε τη διαιτησία μας. Έχουμε αναβαθμίσει, έχουμε κάνει σχολές 6 διαιτητών.
Θέλω να ευχαριστήσω τα παιδιά της Επιτροπής Διαιτησίας και τις προηγούμενες, και τον Φώτη Δανικέλη και τον Σωτήρη τον Δανούση και τον το Χάρη τον Ενεκούμη, τώρα τον είναι πρόεδρο, τον Καραγιώργο, τον Άσκο τον Γιάννη, που συντελούν, βοηθούν και μέσα στην πανδημία αυτά τα παιδιά έβγαλαν σχολή με τηλεδιάσκεψη 12 νέων διαιτητών που θα ξεκινήσουν με τη νέα χρονιά να παίξουν παιχνίδια σιγά σιγά, και εμείς είμαστε δίπλα να τους βοηθήσουμε, να τους προωθήσουμε όσο μπορούμε και να τους δώσουμε αυτά που θέλουν από εμάς. Γιατί αν δεν έχεις διαιτητές, αν δεν έχεις γήπεδα, δεν έχεις προπονητές, και το τελευταίο κομμάτι είναι οι ακαδημίες. Εκεί έχουμε στηριχτεί και σας είπα ότι έχουν γίνει πολλά βήματα τεράστια με το ενωσιακό team και το έργο που γίνεται στην Ένωση. Και θα συνεχίσουμε να είμαστε πάνω στο αναπτυξιακό κομμάτι, και τα παιδιά που θα αναλάβουν το αναπτυξιακό κομμάτι φέτος και τα επόμενα 3-4 χρόνια θα δουλέψουν σκληρά. Ελπίζω η πανδημία να μας αφήσει, να παίξουμε ποδόσφαιρο. Αυτό θέλουμε όλοι, αυτό θέλουν οι παράγοντες. Ξέρουμε ότι είναι μια δύσκολη διετία. Ευελπιστούμε ότι με τη νέα χρονιά θα λυθούν. Και θέλω να κάνω μια δήλωση ότι τα πρωταθλήματα φέτος, το λέω από τώρα, από σήμερα, θα ξεκινήσουν πολύ νωρίς. Προγραμματίζουμε για 5 Σεπτέμβρη εκκίνηση της Α1. Μέσω Σεπτέμβρη θα γίνει Α2 και πολύ νωρίτερα η Β. Φοβούμενοι την πανδημία, το κάνω δήλωση, και αυτοί που θα αναλάβουν την φτιάξουν την προκήρυξη θα το προβλέψουν και θα ανακοινωθεί. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους εσάς εδώ που καλύψατε αυτό το γεγονός, γιατί είστε μια φωνή και βγαίνει και η φωνή μας προς τα έξω. Δεν ήσασταν κι εσείς, δεν θα μπορούσαμε πραγματικά να εκφράσουμε και να προβάλλουμε αυτό το έργο που έχουμε κάνει και θα συνεχίσουμε να κάνουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Παιδιά, όλοι μαζί μια μπουνιά, δεν περισσεύει κανένας. Απλώνουμε τα χέρια μας στην αγκαλιά μας και μαζεύουμε και τις ομάδες που είναι απέναντι, που δεν προσήλθαν. Που δεν προσήλθαν, γιατί εμείς είχαμε σήμερα 50 σωματεία στις εκλογές. Όπως το 2017 ήμασταν 42-29, στη Γενική Συνέλευση του 2020, σαν σήμερα, 22 του μήνα, ήταν 62-11 το αποτέλεσμα. Του χρόνου θα είμαστε απέναντι, χωρίς να έχουμε σωματεία. Ευχαριστώ πολύ.